Έβαλα όσο πιο μπλε μπορούσα με την βοήθεια του Κωνσταντίνου του Γκρόζου του στη λίστα μας εδώ πέρα, για να ταιριάζω με το αυτοκίνητο. Κάπως να έχω ένα. Να το εδώ. Φαίνεται καλά πίσω το Deep Blue Ocean του αυτοκινήτου μας. Πω. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Τι, το παρατήρησες? Βέβαια, Εγώ, όλοι μας. Αυθόρμητα έκατσα εδώ, δεν είναι, δηλαδή, μου πάει. Το είδα. Πάρα Μου πολύ. πάει. Και σε εσάς δεν θα πάει. Και σε ποιον δεν πηγαίνει, τον Ισάν το Κασκάι. Πηγαίνει και στον Κώστα, πηγαίνει και στη Μαρία, πηγαίνει και στον Γιώργο. Τους πάει κυρίως όταν είναι μέσα. Αλλά για να μπουν μέσα, θα διανύσουν μια πολύ όμορφη διαδρομή την επόμενη ώρα και θα γυρίσουν. Και όποιος γυρίζει. Κερδίζει. Καλώς ήρθατε και οι τρεις. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Λεξομαχία. Η κατηγορία είναι φαγητό. Απλά με ένα φαγητό θα αρχίσουμε το σημερινό παιχνίδι. Και γνωστό. Μαρία, πες το. Σφακιανή πίτα. Η πίτα η σφακιανή είναι υπερδιάσημη και πολύ γευστική, υπέροχη και δίνει 100 ευρώ στη Μαρία που δεν ξέρω αν της άρεσε ή όχι η σφακιανή πίτα. Πολύ. Τώρα της αρέσει λίγο παραπάνω. Έτσι. Παίζει πρώτη. Έλα βρε Μαρία, να σε γνωρίσουμε, να κάνεις και σε φταί. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Δεν είσαι από Κρήτη. Όχι, είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Σαλόνικα, αλλά την ταράζουμε την πίτα άμα χρειαστεί. Δεν το συζητάμε. Και είσαι στα φοιτητικά σου. Όχι, έχω τελειώσει διοίκηση επιχειρήσεων και τώρα ζω στην Αθήνα. Καλή συνέχεια. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι λογοτεχνικοί ήρωες. Όμορφα. Ήρωες που έχουν βγει από τις σελίδες ενός βιβλίου. Το πρώτο σου γύρισμα είναι καλό γιατί έχει 150 ευρώ για κάθε γράμμα που θα ανοίξει. Θα πω το Σίγμα. Σίγμα, Σαλόνικα και ένα. Όχι, κανένα. Εγώ ξεκίνησα το μέτρημα, το είδες. Είπα ένα. Περιμέναμε 2, 3. Είναι από τα σπάνια, αλλά έλαχε σε ένα. Κρίμα. Να παίξει τώρα ο Γιώργος για πρώτη φορά. Καλώς όρισες. Καλησπέρα σας. Και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Και εσύ το ίδιο. Όχι, θα τα πας λίγο χειρότερα από την Μαρία, γιατί θα χάσει αμέσως τη σειρά χωρίς γράμμα. Ρε Κώστα, πώς το έκανες αυτό, ρε φίλε? Παίζεις πρώτος, τελικά. Πρώτος. Καλή αρχή, λοιπόν. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Για να δούμε το πρώτο γράμμα του γρίφου, αν ανοίξει αυτό, για μία δωρεπιταγή από το allsmart.gr. Θα πούμε το TAF. Το TAF. Έχουμε έστω TAF. Τι να πω. Έχουμε. Πάρε το δωράκι Πάλι καλά. από το e-shop που καλύπτει κάθε σας ανάγκη, το allsmart.gr. Είναι 150 ευρώ για σένα και 2 δεκάρικα από τα TAF και γυρνάμε πάλι. Νιώθουμε ότι το μπαλαντέρ είναι εδώ. Εδώ είναι το μπαλαντέρ, μέσα στη μέση το κάρφωσε κανονικά. Και τώρα, Θα Κώστα, πούμε το μη. μη. Μάσκα. Μάσκα. Μπράβο. Θα το πάρεις. Τέλεια. Και το δωράκι και το μπαλαντεράκι και κάποια ψιλούλια. Το εννοώ το ψιλούλια, είναι 70 ευρώ που έχεις στη τσέπη σου. Οπότε γυρίζουμε. Βεβαίως. Το ερωτηματικό αυτό αρχικά κρύβει 50. Θα πούμε το γράμμα ρο. Το ρο ανοίγει, οπότε να τα 50 ευρώ. Η ερώτηση είναι 2,70 το συνολικό ποσό, αλλά και ένα μπαλαντέρ που έχει στα χέρια σου, το οποίο δεν διακυβεύεται βέβαια στο μπαλαντέρ εδώ, γιατί είναι μια περίπτωση ερωτηματικού που κρύβει είτε 500 είτε χρεοκοπία. Χρεοκοπία. Ωραία, αρχή είναι ακόμα, θα το σηκώσουμε. Ωραία. Εφόσον δεν υπάρχει κίνδυνος για το μπαλαντέρ σου και είναι μόνο τα 2,70, παίρνει ένα Μπορεί. λογικό ρίσκο, θα το λέγαμε. Να δούμε αν θα του βγει ή όχι. Και- Του βγαίνει. Μπράβο σου. Έπαιξε με το 50-50. Κατάφερε να πάρει λοιπόν μέχρι τώρα και ένα καλούτσικο ποσό. Κατάφερε να πάρει και τον μπαλαντέρ, να αποφύγει και τη χρεοκοπία και να φτάσει με το 500 που μόλις τώρα έβγαλε στα 770 ευρώ. Θα αγοράσουμε ένα φωνήεν. Θα πούμε το α. Σωστή κίνηση. Και κάπως αυτό το 500 του έλυσε και τα χέρια λίγο, να είναι πιο άνετος, πιο large που λέμε. Θα πάρουμε και το Ι.
Θα πάρουμε και το όμικρον. Πολύ καλά. Όλα εδώ. Για 20. Θα πούμε το γράμμα νι όπως Νίκος. Υπάρχει στο ένα, υπάρχει ένα βλέμμα δηλαδή στην πρώτη λέξη, στο πρώτο όνομα από τους λογοτεχνικούς ήρωες που έχει ο Γρίφος. Δωρεπιταγή. Θα πούμε το γράμμα κάπα. Και το κάπα. Ήρωες θεατρικού έργου βρίσκονται στον πίνακα και βλέπουμε το ένα από τα ονόματα. Θα πάρουμε το ε. Τριπλό. Εντάξει. Και δεν έχει άλλα φωνήεντα. Πάρα πολύ κοντά είσαι. Ωραία, θα το λύσω. Τιτάνια Ομπερόν, Ζακ Έλενα. Ένα λαθάκι Το έκανες. σου βάζει φρένο σε μια προσπάθεια που θα κατέληγε με σχεδόν 600 ευρώ, ένα λαθάκι. Το οποίο λαθάκι βεβαίως δεν ξέρω αν το συνειδητοποίησαν η Μαρία και ο Γιώργος, αλλά η Μαρία είναι που παίζει τώρα και έχουμε μόνο 2-3 σύμφωνα στο Γρίφο. Τέλεια. Θα πω το πι. Και κάπου εδώ συνειδητοποιούμε και τι δεν δούλεψε πριν, Κώστα. Και θα το λύσω. Φυσικά. Τιτάνια, Όμπερον, Πακ, Έλενα. Από το όνειρο καλοκαιρινής νυχτός που και Ελένη, δεν είναι που το λέμε συνήθως εδώ στην Ελλάδα. Το σωστό βεβαίως, το σεξπυρικό, γιατί μιλάμε για William Shakespeare, είναι Πακ και Έλενα. Και με αυτό το κατοστάρικο και τα 100 της λεξομαχίας κάνει το 2 στα 2. Αθόρυβη, Ακριβώς. αλλά αποτελεσματική. Προχωράμε στον επόμενο γύρο. Εδώ είναι ο Γιώργος που θα παίξει πρώτος. Να δώσουμε μια κατηγορία στο Γιώργο. Η κατηγορία είναι μουσικό όργανο. Μία πληροφορία που αφορά σε ένα μουσικό όργανο. Θα πω το πι. Το πι. Επί 3,90 ευρώ. Για γύρισε πάλι. Διαδικασία express. Θα μπουν όλα τα γράμματα. Είναι δύσκολο το έργο του γιατί μόλις ξεκινήσαμε. Και δεν θα γυρίζει. Θα λέει τα γράμματα ένα μέχρι τη λύση ή μέχρι να χάσει τη σειρά του. Ξεκινάμε με σύμφωνο υποχρεωτικά. Ωραία, θα πω το λάμδα. Και η υποχρέωση που είχες προς το σύμφωνο ήταν λόγω χρημάτων. Γιατί είχες 90. Τώρα έχεις 140. Οι επιλογές είναι απεριόριστες. Θα πω το σίγμα. Για κάθε γράμμα που ανοίγει είναι άλλα 50 ευρώ. Έφτασε στα 290, Γιώργο. Θα αγοράσω το α. 5α. Οπότε κερδίζει και χρόνο όσο ανοίγουν αυτά τα γράμματα για να σκεφτεί ποιο είναι το επόμενο και τι θα είναι το επόμενο γράμμα. Θα πω το ταφ. Άλλα 200. Μόνο με το TAF 200 ευρώ. Το σύνολο 3,90. Θα αγοράσω και το όμικρον. Στην πρώτη γραμμή του πίνακα άνοιξαν όλα τα όμικρον που υπάρχουν. 2,90. Το μη. Ήδη υποψιάζεται για ποιο μουσικό όργανο μιλάμε. Θα πω το ρο. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο λέει το επόμενο γράμμα που είναι το ρο. Θα αγοράσω το γιώτα. Και το γιώτα. Έχει ένα πολύ καλό ποσό της τάξης των 390. Το κάπα. Θα αγοράσω και το ε. Βλέπει κάποια νομίζω εμφανίστηκαν περισσότερα από αυτά που έβλεπες, Γιώργο.
340 ευρώ τα πας φανταστικά. Θα πω το γάμα. Μας δίνει την τελευταία λέξη ολόκληρη, μπαγκέτες. Το ζήτα. Νάτι και η τρίτη λέξη στον πίνακα. 4,40, το πιο μεγάλο ποσό που έχεις μέχρι τώρα. Θα αγοράσω το ύψιλον. Λογικό, μιας και μιλάμε για το ταμπούρο. Μπαίνουνε μόνο σύμφωνα στον πίνακα, είναι 4. Το φι. Πω, πω. Δεν έβλεπες κανένα από όλα αυτά. Έχει γίνει μια τεράστια προσπάθεια, Μιλάμε, δεν το πιστεύουμε. που έφτασε μέχρι το τέλος. Μία από τις δύο λέξεις ίσως να τη βλέπεις τώρα. Τώρα. Ναι. Τώρα, ναι, αλλά κοιτάξτε τι γίνεται τώρα. Υπάρχει η πίεση του χρόνου, είναι το express. Αν ήταν ένα συμβατικό γύρισμα, θα είχες τα δευτερόλεπτα να το δεις, αλλά ο χρόνος εδώ τον πίεζε και δεν του βγήκε σε καλό σε αυτή τη φάση. Χάρη στη σειρά σου, Κώστα, εσύ τι βλέπεις? Το έχω βρει, θα γυρίσω όμως. Πάμε. Μη μου πεις. Εντάξει. Κόντεψε. Ωραία. Θα πούμε το χ. Θα γυρίσω άλλη μία. Θα ήταν πολύ βολικό να έρθουν τα δύο σύμφωνα για να πάρεις απότομα τα χρήματα. Θα πούμε το ξ. Και θα γυρίσω άλλη μία. Και ξέρουμε όλοι για ποιο λόγο γυρίζεις, έτσι. Το διπλό το γραμματάκι. Ψάχνει την τύχη του. Α, εντάξει. Δεν πειράζει. Δεν τον αδικεί κανείς, ούτε εμείς, ούτε κανείς μας βλέπει αυτή τη στιγμή δεν σε αδικεί γι' αυτό, ούτε οι συμπαίκτες που θα παίξουν τώρα, γιατί καταλαβαίνουμε όλοι γιατί το έκανες και ήταν και το αυτονόητο. Μαρία. Εντάξει, τώρα, ναι, οκ. Είναι δωρονάδωρον εδώ, αλλά πάμε στο γράμμα. Θα πω τον Ι. Τον Ι. Όλοι καταλαβαίνουμε ότι ο γρίφος λύνεται μόνο με τον Ι, δεν θα χρειαστεί δεύτερο σύμφωνο και θα πάρει άλλο ένα εκατοστάρικο. Έχει και η Μαρία τα παραπάνω, θα τα πούμε σε λίγο. Διάβασε τον γρίφο. Το ταμπούρο παίζεται συχνά με ξύλινες μπαγκέτες. Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, έχει το παραπάνω της και η Μαρία. Μην νομίζετε ότι η Μαρία νιώθει σούπερ ικανοποιημένη με όλο αυτό που συμβαίνει. Γιατί το να λύνεις το γρίφο είναι το ένα ωραίο πράγμα. Το να το λύνεις με πολλά λεφτά είναι το ακόμη καλύτερο. Και η Μαρία έχει λύσει και τους 3 γρίφους μόλις για 100 ευρώ. Σου λέει δεν γίνεται, με ένα γύρισμα μπορεί να με περάσουν όλοι. Όντως αυτό το γύρισμα μπορεί να έρθει ακόμα και στο ξεκίνημα του επόμενου γύρου που αρχίζει ο Κώστας. Η κατηγορία είναι πόλεις του κόσμου. Ωραία. Για 60 ή για... ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον. Γράμμα. Θα πούμε το ταφ. Το έχουμε. Θυμίζουμε ότι έχει 0. Το ρίσκο είναι ένα θαλασσί ερωτηματικό. Ναι. Και το πραγματικό ρίσκο, γιατί έχει 0 στην τράπεζα, το πραγματικό ρίσκο είναι το μπαλαντέρ. Δεν έχει τίποτα άλλο. Έχουμε είτε 500 είτε χρεοκοπία plus. Θα το σηκώσουμε. Άρα, βάζει μόνο το μπαλαντέρ του σε ένα ρίσκο, γιατί το ποσό δεν υπάρχει για να χαθεί, και ό,τι γίνει εδώ. Είναι δεύτερη φορά που σηκώνεις φέτα ερωτηματικού. Την πρώτη φορά σε πήγε καλά. Μακάρι να μας πάει και τη δεύτερη. Και μένει να δούμε τι έχει τούτο εδώ. Αυτή τη φορά δεν ήταν με το μέρος σου. Σε ισοφάρισε η χρεοκοπία. 1-1 τα ερωτηματικά για σένα. Εντάξει. Γυρίζουμε το άλλο ερωτηματικό για να δείξουμε ότι εδώ υπήρχε, δεν υπάρχει πλέον, το 500. Μαρία, καταλαβαίνουμε ότι έχεις λύσει όλους τους γρίφους, αλλά δεν πετάμε τη σκούφια μας. Γιατί με 300 ευρώ δεν κέρδισε κανείς ποτέ. Πάμε για πολλά. €50. Θα πω το λάμδα. Στην πρώτη λέξη. Εδώ είναι μια ακόμη πιο άτυχη στιγμή γιατί χάνεις τη σειρά σου, Γιώργο. Θα πω το πι. Δεν έχει πει για 100 ευρώ. Κώστα.
Διεκδικεί το πλάς 1000. Έλα. Ναι. Ωραία, θα πούμε το σίγμα. Και παίρνει το πλάς 1000. Οι παίχτες μας χρειάζονται 2 τέτοιες φέτες. Έχεις ήδη την πρώτη, Κώστα. Και βασικά δεν την έχεις ακόμη, δεν την έχεις ακριβώς. Θα γίνει δική σου αν λύσεις το γρίφο. Ωραία. Έχεις ένα επιπλέον κίνητρο. Πάμε για 30 ευρώ από ό,τι καταλαβαίνουμε εδώ τώρα, ναι. Θα πούμε το ρο. Το βρίσκει. Ένα ρο και μάλιστα σημαντικό γιατί με αυτό τελειώνει η δεύτερη από τις 3 πόλεις που έχουμε στον πίνακα. «40. Θα πούμε το νι. Νησί. Έχει νη. Η τελευταία πόλη ξεκινά και τελειώνει με νη. Έχεις 280 ευρώ. Θα πάρουμε το όμικρον. Η πρώτη πόλη είναι η πρωτεύουσα της Νορβηγίας, το Όσλο. Άρα ψάχνουμε πόλεις από την ίδια χώρα της Σκανδιναβίας. €40. Θα πούμε το μη. Το αλφα. Θα πούμε το χ. Δυστυχώς σε καμία από τις δύο, αν και φαντάζομαι στην δεύτερη το υπολόγιζες, σκανδιναβική πόλη, δεν υπάρχει αυτό Δεν το γράμμα. έχουμε. Μαρία. Για τη Μαρία τα πράγματα πάνε έχει. χειρότερα. Λοιπόν, η Μαρία, να θυμίσουμε ότι είναι η πρωτοπόρος, ότι έχει 300 ευρώ και τώρα από αυτά τα μισά, δηλαδή 150, πρέπει και να τα δώσει. Άρα με αυτόν τον τρόπο κάποιος συμπαίκτης της θα βγάλει τα πρώτα του χρήματα. Και επειδή δεν έχει κανείς χρήματα από τους δύο, σε όποιον τα δώσεις θα τα πάρει και θα τα κλειδώσει η τράπεζα. Σε ποιον τα δίνεις? Στον Κώστα. Λοιπόν, είναι κάτι σαν ευχαριστώ γιατί ο Κώστας έχει παραχωρήσει κάποιες λύσεις γρίφο, νομίζω έτσι ένιωσες. Περνάς λοιπόν στη θέση σου. Ο Κώστας παίρνει 150 ευρώ χωρίς να λύσει αυτό τον γρίφο. Και τώρα πάμε στο Γιώργο. Ούτε ο Γιώργος ξέρει το γρίφο από ό,τι καταλαβαίνουμε. Θα πω το κάπα. Το κάπα ναι. Θα πω το δέλτα. Δεν έχει δέλτα. Κώστα, έχεις 120 δικά σου. Κώστα, έλα. Έλα τώρα, τι είναι αυτό? Πάμε πάλι πίσω. Πάει και η σειρά σου και πάει και το πλάς 1000 για τον Κώστα που είναι δύσκολο να κερδίσεις αυτό το 1000 πλάς και έφτασε τόσο κοντά. Τα ίδια Μαρία με πριν. Θα πω το φι. Γιώργο. Για 50 πηγαίνουμε. Θα πω το γάμα. Ταιριάζει, δεν ταιριάζει εκεί κάπου το γάμα ανάμεσα σε νι και κάπα, ειδικά όταν μιλάμε για Σκανδιναβία. Το β. Από αυτά που δεν έχουν υποθεί, το μόνο λογικό, και λέω δεν έχουν υποθεί γιατί δεν έχει και άλλα σύμφωνα. Οπότε εδώ πάμε για τη λύση του γρίφου και τα πρώτα σου 100 ευρώ. Όσλο. Ναι. Σταβανγκέρ. Ντράμεν. Λοιπόν, είναι οι 3 πόλεις Νορβηγίας. Καλά, έχει το Όσλο βέβαια, πρωτεύουσα. Και έχεις 100 ευρώ, Γιώργο, σε έναν γύρο που πήρες και εσύ λεφτά, δικά σου, 100 ευρώ. Πήρε λεφτά και ο Κώστας, χωρίς να λύσει το γρίφο και σου λέει τώρα, αναρωτιέται εύλογα ο Κώστας, γιατί
έχει κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια και νομίζω ότι σαν χρόνο συμμετοχή, σαν ποδοσφαιριστή, θα λέγαμε ότι έχει παίξει τα περισσότερα λεπτά. Και δεν τα πήγαινε καλά, έχει χάρη τον τροχό. Και ξαφνικά είναι ο Γρήβος που δεν τον λύνει, δεν κάνει τίποτα και παίρνει 150 και είναι πρώτος. Λοιπόν, καταπληκτικά πράγματα. Ισοπαλία φυσικά με την Μαρία που του έδωσε τα μισά χρήματα και όλοι έχετε το κάτι τι σας. Ας ξεχάσουμε την πρώτη φάση, δεν είναι καθόλου καλή σε χρήματα. Να πάμε αμέσως στην επόμενη. Ξεκινάμε να πούμε έτσι με ένα fast track, ένα γρήγορο γύρο για να βγουν ίσως και 500 και 1000. Έχουμε δει και πιο μεγάλα ποσά. Πάμε. Στο γρήγορο γύρο, όποιος εντοπίσει ποιος είναι ο γρίφος, το δηλώνει, λέει το τελευταίο του γράμμα, αν θέλει να το πει κιόλας, και μετά το λύνει και παίρνει τα χρήματα. 100 ευρώ για κάθε γράμμα που ανοίγει για να είναι σύμφωνο. 100 ευρώ για κάθε φωνή που αγοράζεται κατηγορία. Η κατηγορία είναι πετώντας. Μία πληροφορία που αφορά σε ένα πουλί. Θα ξεκινήσει η Μαρία. Το ΤΑΦ. 200 ευρώ. Η δεύτερη επιλογή γράμματος θα γίνει από τον Γιώργο. Το ρο. Ακριβώς το ίδιο και για τον Τζόρτζ. Πάμε στον Κώστα. Το σίγμα. Ναι. Πανομοιότυπο. 200. Μαρία. Το Πι. Δεν υπάρχει πι. Το λάμδα. Πολύ καλά. Θα πούμε το νι. Από Τρεις τα φορές. πιο καλά γράμματα, ναι, ανεβαίνει ο Κώστας στα 500 ευρώ. Μαρία επίλεξε. Το Κάπα. Εξίσου καλό. 500 και για τη Μαρία. Γιώργο. Το μη. Κώστα. Όχι. Θα πούμε το α. Αγοράζει το α. Ανταμείβεται. Θα βοηθήσει. Και ο ίδιος και οι συμπαίκτες του όμως ανταμείβονται από αυτό. Και η επόμενη επιλογή, μόλις ανοίξει το τελευταίο α, ανοίξει στη Μαρία. Θα αγοράσω το Ιώτα. Γιώργο, είσαι έτοιμος? Θα αγοράσω κι εγώ το ε. Θα πω ένα γράμμα και θα το λύσω. Και ποιο είναι αυτό το γράμμα, Κώστα? Το β. Και για 500 ευρώ ακούμε από σένα τη λύση του γρίφου. Τα καναρίνια εκτελούν ακροβασίες. Και παίρνει επιτέλους ένα σημαντικό ποσό. Να το πρώτο σημαντικό ποσό που κερδίζει κάποιος παίκτης στο παιχνίδι μας είναι τα 500 ευρώ που βγάζει τώρα ο Κωστής από αυτήν την διαδικασία, τη γρήγορη διαδικασία. Το ήξερες ότι κάνουν ακροβατικά? Όχι. Μιλάμε για τους απόλυτους ακροβάτες στο ζωικό βασίλειο των πτηνών τουλάχιστον. Εντάξει, κρέμονται ανάποδα, κάνουν διάφορα πράγματα. 650, μπράβο, πάμε στη λεξομαχία που έχει 200 ευρώ και γράμματα που έρχονται, φεύγουν, δεν κάθονται σε ησυχία με τίποτα. Η κατηγορία είναι στάρ του αθλητισμού. Έχει πατήσει πιο γρήγορα η Μαρία. Όχι, έκανα λάθος. Αλλά μάλλον βιάστηκε. Μόνο τα αγόρια παίζουν τώρα. Και είναι ο Κώστας. Λουίς Σουάρες. Δεν είναι αυτό, παίζει μόνος του ο Γιώργος. Περιμένοντας να επιβεβαιώσει όλα τα γράμματα προφανώς. Λουίς Σουάρεθ. Λοιπόν, ο Σουάρεθ, ο οργανός επιθετικός, μόνο και που είναι από την Ουρουάη, στο τέλος εκείνο το σίγμα που λένε, ξέρω εγώ, οι περισσότεροι λαοί, εκεί λέγεται θήτα και είναι Λουίς Σουάρεθ στα ισπανικά βεβαίως. Γι' αυτό και παίρνεις 200 ευρώ, φτάνεις στα 300, πλησιάζεις, έχεις τα μισά χρήματα από τον πρωτοπόρο Κώστα που έχει 6,50, αλλά τώρα Γιώργο διαλέγεις κατηγορία. Παρημιώδης φράση στο λογιστήριο και ξένες ταινίες. Θα πω στο λογιστήριο. Εκεί, λογιστήριο. Λογιστήριο. Δεν το περίμενα σαν επιλογή πρώτη, αλλά θέλει. θα πάμε στο λογιστήριο. Στο λογιστήριο, παρακαλώ. Δεν ακούγεται ωραία όταν λέμε στο λογιστήριο. Ειδικά όταν σε καλούν εκτάκτος. Είναι κάτι που ευχόμαστε όλοι οι άνθρωποι να μην ακούσουμε. Ξέρεις, σας ζητάνε το λογιστήριο. καλό. Ναι, Εντάξει. ναι. Τώρα θα είναι καλό το δικό μας. Για να δούμε. Γιατί θα φέρει χρήματα σε κάποιον. €20. Το σίγμα.
Δεύτερη φορά που συμβαίνει αυτό σήμερα. Την πάτησε μια φορά η Μαρία, Εντάξει. τώρα και ο Ή Γιώργος. Κώστα. ατυχία. Εκεί. Θα πούμε το ταφ. Ναι. Θα πάρουμε το α. Εφτά αλφα. 200 ευρώ στην διάθεσή σου. Και άλλα 100 σε περιμένουν εδώ, Θα πούμε το π. που δεν είναι 100 αλλά 200 γιατί το γράμμα είναι διπλό. Θα αγοράσουμε το όμικρον. Υπάρχει και ένα πράσινο γράμμα, υπενθυμίζουμε 200 ευρώ κρύβει. Και ένας φόρος που ήθελες πώς και πώς να αποφύγεις. Ωραία. Θα πούμε το γράμμα φ. Και είναι και φοβερό αυτό που συμβαίνει τώρα εδώ, δηλαδή σε παραγγελιά να το είχαμε κάνει δεν θα γινότανε. Προσέξτε, με το φι που του δίνει το 200, αποκαλύπτει τη λέξη ΦΠΑ. Και φέρνει την ίδια στιγμή ΦΠΤΑΦ. Φοβερό. Αυτό δηλαδή δεν μπορούσαμε καν να το υποψιαστούμε ότι μπορεί να συμβεί. Σου συνέβη, πάρε το φόρο. Ωραία. Πάρε το φόρο. Γιατί τώρα τη γλιτώνεις από αυτόν και είσαι έτοιμος να διαλέξεις αντίπαλο. Εντάξει, τα παιδιά είναι πάνω κάτω κοντά. Ναι. Επειδή η Μαρία μου έδωσε πριν, θα πάρω από τον Γιώργο τώρα. Το οποίο σημαίνει 150 ευρώ επιπλέον. Αν λύσει το γρίφο όμως ο Κώστας, γιατί αυτό δεν έχει συμβεί ακόμη. Θα αγοράσουμε το Ιώτα. Και υπάρχει. Άτυχος. Άτυχος πολύ. Χάνει τη σειρά του ενώ διεκδικεί ένα ποσό που αγγίζει τα 500 ευρώ. Μαρία. Να και η Μαρία που όπως νωρίτερα διεκδίκησε ο Κώστας, διεκδικεί και η ίδια το χιλιάρικο πλάς. Θα πω το μη. Καταπληκτικό, σηκώνει το χιλιάρικο πλάς, χρειάζεσαι άλλο ένα και χρειάζεσαι και τη λύση του γρίφου και να μην το χάσεις σε αυτόν τον γύρο. Είσαι κοντά στη λύση. Είμαι κοντά. Μπορώ να αγοράσω σωστά. Ναι, γιατί έχεις 150 ευρώ. Το ε. Είναι κοντά και θέλει πάρα πολύ να το λύσει για να πάρει το χιλιάρικο πλάς. Δεν μπορεί να αγοράσει άλλο. Σωστά. Σου έδωσε τη λύση ή όχι ακόμα? Ναι. Θέλω να το λύσω. Λοιπόν, το λύνει. Ναι, το λύνει για 50 ευρώ που θα γίνουν 100, αλλά υπάρχει στα χέρια της ένα χιλιάρικο. Σε ακούμε. Κάθε μήνα πάμε τα τιμολόγια για τον ΦΠΑ. Θα πάρει το 1000 πλάς. Θα το πάρει. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, πήρε για ακόμη μια φορά, τέταρτη παρακαλώ, τέταρτη φορά, λύνει γρίφο. Και τις 4 το έχει κάνει για 100 ευρώ. Αλλά τώρα, σήκωσε το σε παρακαλώ, είναι ένα χιλιάρικο πλάς που τη βάζει σε εγρήγορση. Γιατί στους επόμενους γύρους ψάχνεις άλλο ένα τέτοιο για να εξασφαλίσεις ένα διχίλιαρο στην τσέπη σου, ό,τι και να γίνει σε περίπτωση που πας τελικό. Συγχαρητήρια. Αυτός ο γύρος τελείωσε. Να πούμε ότι επιστρέφουμε και τα μισά χρήματα, 150 ευρώ, στον Γιώργο, μιας και με το ΦΠΑ πήρε φούπου του. Αυτό θα το θυμόμαστε για πάρα πολύ καιρό, Κώστα. Σε ευχαριστούμε που το πέτυχες με κάποιο τρόπο μαγικό, αλλά δεν μπορείς να εισπράξεις. Οπότε γυρίζουμε τα 150 στον Γιώργο. Προχωράμε. Σε αυτό το γύρο ξεκινά ο Κωστής. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι ξένες ταινίες. 2 ταινίες του Ερικ Ρομέρ. Μπράβο! Το φερέ. Έχεις κάνει το τέλειο γύρισμα, η τέλεια φέτα, το τέλειο πρώτο γράμμα είναι... Θα πούμε το σίγμα. Αυτή τη φορά είναι! Αυτή τη φορά είναι 1000 ευρώ στα χέρια του Κωστή. 1000 ευρώ δικά σου. Γιατί είπα αυτή η φορά είναι, γιατί
και η Μαρία νωρίτερα και ο Γιώργος λίγο πιο μετά, με το ίδιο γράμμα στην αρχή ενός γρίφου, έχασαν τη σειρά τους. Αυτό δεν συνέβη στον Κώστα που απολαμβάνει το χιλιάρικο. Θα αγοράσουμε το Α. Θα αγοράσουμε και το όμικρον. Το χιλιάρικο έδωσε λίγο άπλα στον Κώστα, ώστε να διαχειριστεί κάποια τυχαία προφανώς φωνήεντα, αλλά πολύ σύχναστα. Θα αγοράσουμε και το Ήτα. Ναι. Θα γυρίσω. Συνεχίζει με μεγάλο ποσό. Θα πούμε το ΤΑΦ. Θα αποφέρει άλλα 400 στο ταμείο, είσαι στα 1100. Θα αγοράσουμε το Ε. Εψιλόν. Εδώ και αυτό. Θα αγοράσουμε και το Υ. Το οποίο νιώθω ότι βοηθά περισσότερο από τα υπόλοιπα. Είναι θέμα που άνοιξε. Θα πούμε το γράμμα Χ. Επιπλέον 200 ευρώ ήταν πράσινο γράμμα. Θα πούμε το γράμμα Μ. Εκατό. Θα πούμε το γράμμα Νι. Όπως λέμε, Nouvelle Vague. 4. Και τα συγκεκριμένα δύο έργα που ψάχνουμε, δύο ταινίες. Μου λείπει η τέταρτη λέξη. Θα πούμε το γράμμα Κ. Θα αγοράσουμε και το Ι. Ναι. Δεν έχει άλλο φωνή, Θα πούμε το γράμμα Π. Και είσαι πάρα πολύ τυχερός που άνοιξες τη λέξη που σου λείπει. Η τέταρτη λέξη που σου δυσκολεύει. Πες μου ότι το βρήκες. Όχι, δεν το έχω βρει. Πάμε. Αυτή τη φορά είσαι μακριά από κίνδυνο. Θα πούμε το λάμδα. Σήκωσε και αυτό το δώρο. Τεράστιο ποσό στα 2.000. Οπα. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να βρει και τα δύο γράμματα και να λύσει το γρίφο. Αυτές είναι οι επιλογές. Το ποσό είναι τεράστιο. Ακούμε. Πρώτο Θα γράμμα. πούμε το γάμα. Και στη λέξη που δεν γνωρίζει πρέπει να ευστοχίσει σε ένα γράμμα. Ποιο Θα είναι πω αυτό? το ρο. Και το πετυχαίνει και νιώθω πραγματικά την ανακούφιση στο στήθος του. 2.115, διάβασέ το. Η γυναίκα του αεροπόρου νύχτες με πανσέλινο. Ναι, πω, η ψυχούλα στο ξέρει. Δεν το βλέπαμε τίποτα. Με τίποτα. Όχι, του αεροπόρου με τίποτα. Όλα Με τα άλλα. τίποτα. Λοιπόν, η τύχη ήταν με το μέρος, θα πω ότι στο πρώτο τελευταίο σου γύρισμα, χιλιοστά σε χώριζαν από το να χάσεις αυτό το τεράστιο ποσό. Θερμά συγχαρητήρια, έκανες τον καλύτερο γύρο μέχρι τώρα. 2.115 και ήταν ήδη πρώτος. 2.765 ευρώ πριν μπούμε στον έκτο γύρο. Εδώ η Μαρία μας γυρίζει και μεταξύ άλλων είναι η μόνη που διεκδικεί τη δεύτερη φέτα plus 1000. Γιατί τα αγόρια μας δεν έχουν πάρει έστω μία. Οπότε επειδή είναι η τελευταία της εμφάνιση εδώ στον έκτο γύρο, είσαι η μόνη που τη διεκδικεί. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι παροιμιώδης φράση.
20. Θα πω το πι. Δυστυχώς. Ατυχή. Γιώργο. Το ρο. Γιώργο, παραλίγο να φέρεις φόρο. Θα πω το σίγμα. Και υπάρχει. Θα πω το ταφ. Θα αγοράσω το αλφα. Αυτή η φράση μας έχει 6α συνολικά, σε 6,70 ευρώ αυτή τη στιγμή. Γυρνάμε τον τροχό της τύχης. Όμορφα. Θα πω το μη. Πολύ καλά. Σήκωσε την δωρεπιταγή Γαλαξίας, το ελληνικό σούπερ μάρκετ που έχει ποικιλία προϊόντων άριστης ποιότητας, ελληνικών προϊόντων. Για 40 ευρώ. Το νι. Θα αγοράσω ένα φωνιέν, το όμικρον. Το όμικρον. Το έχουμε, Νάτασα? Το έχουμε. Μία φορά στην τελευταία λέξη το όμικρον. Θα γυρίσω. Και φέρνει το πλάς 1000 που το θέλει η Μαρία. Έλα. Το κάπα. Και το αφήνει στον τροχό. Εντάξει, δεν ήταν αυρότητα, ήταν ότι αυτό είσαι στο γράμμα. Αλλά η Μαρία το διεκδικεί ακόμη. Κώστα. Το έχω βρει, απλά θα γυρίσω μία. Όπως θέλεις. Το ένα γύρισμα που έκανες στο πρώτο, δεν ξέρω αν θα κάνεις κι άλλο, σου βγήκε σε καλό. Θα πούμε το ζ. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά πόσα θα πάρεις. Άνοιξες το πράσινο γράμμα για να πάρεις εύκολα 200. Και μαζί με αυτά, ρε Κωστάρα, δεν έρχεται το δώρο. Ναι, ναι. Δεν έρχεται το δώρο. Ένα γυρισματάκι και του φέρε άλλα 3,25. Κάποιος θα ξεπεράσει τα 3.000. Ωραία, θα το λύσω. Δεν θα χαλάσω τη ζαχαρένια μου. Σωστά. Και όπως λένε και στα μέρη σου, Μεσολόγγι rules. Έτσι το λέτε και εκεί. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Περίμενε υπομονετικά, γιατί είχε εντοπίσει λίγο νωρίτερα τον γρίφο από τη Μαρία και τον Γιώργο, έχοντας την άνεση βεβαίως το να μην γυρίζει. Όπως πάντα συμβαίνει με όλους τους παίκτες, όταν δεν γυρίζουν έχουν έτσι μια άλλη οπτική, λίγο πιο άνετη, χωρίς πολύ άγχος από τον χρόνο που πιέζει. Πέρασες και τα 3.000. Μπράβο, ρε Κώστα. Πέρασες και τα 3.000. Τελείωσε αυτή η φάση. Ξεκινάμε με fast track την τελευταία φάση του παιχνιδιού μας. Γιώργο, θα μας πεις το πρώτο γράμμα στην κατηγορία. Αρκτικόλεξο. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Το σίγμα. Κώστα. Το ταφ. Μαρία. Το πι. Ναι. Το ρο. Ο πρώτος παίκτης που φτάνει τα 300 ευρώ είναι ο Γιώργος. Ο Κώστας μας λέει τώρα. Θα πούμε το γράμμα νι. Μια πάρα πολύ καλή επιλογή. 4 εκατοστάρικα για σένα. Μαρία. Το κάπα. Το μη. 400 και για σένα. Είναι το ίδιο ποσό που έχει ο Κωστής. Θα πάρουμε το α. Θα πω το λάμδα. Πρώτο γράμμα στην τελευταία λέξη του αρκτικό λεξού μας. Θα αγοράσουμε το γιώτα. 4. Θα πάρουμε το όμικρον.
Δεν πήγε καθόλου άσχημα και αυτό. 300 έχει τώρα η Μαρία που διαλέγει. Θα πω το ξύ. Γιώργο. Θα πω το ε. Πολύ καλό επίσης. Κωστή. Θα προσπαθήσω να το λύσω. Ναι. Θα πω πρώτα το γράμμα φ. Για ένα επιπλέον κατοστάρικο και να πάρεις άλλα 3 μόλις μας διαβάσεις τι γράφει το αρκτικό λεξό μας. Κοινό Ταμείο Εισπράξεων Λεωφορείων. Ναι, και είναι κάτι το οποίο δεν γνωρίζουμε, δεν είναι μια πληροφορία που ακούμε συχνά. Λέμε όλοι κτέλ και ξεπερδεύουμε, έτσι. Λέμε κτέλ. Ναι. Αλλά είναι Κοινό Ταμείο Εισπράξεων Λεωφορείων. Κώστα μου, έχει φτάσει πια τα 3.000 και 390 ευρώ και πάμε στη λεξομαχία των 10 γραμμάτων. Κουτσαδόρος. Κάτι δεν ακούστηκε σωστά και το ξέρεις, Μαρία. Κοτσαδόρος. Είναι η ταχύτητα του λόγου που έκοψε τη φόρα λίγο του Κωστή. Ο οποίος εντάξει, είδε απλά την Μαρία να μειώνει για 200 ευρώ και να πηγαίνει στα 450, να πλησιάζει λίγο, να παίζει πρώτη στον επόμενο γύρο, τον τελευταίο, το γύρο μπόνους. Κατηγορία λοιπόν, το μόνο θετικό που βλέπω εδώ σε αυτήν την τεράστια διαφορά των 3.000 που έχει δημιουργηθεί από εσένα, τον Γιώργο και τον Κώστα που είναι ο πρώτος, είναι ότι θα παίξει τρίτος ο Κώστας. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι μέσα στη γη. Για όνομα του Θεού. Όπως το είπες. Μάνα και δεν ξέρω τι να πω τώρα, αλήθεια. Τι να πούμε, τι είναι να λυπηρό. Είναι λυπηρό αυτό που συμβαίνει. Σε χτυπάει η ατυχία για ακόμη μια φορά τη χειρότερη στιγμή. Γιώργο, ναι, δηλαδή ο Κώστας δεν πιστεύει στην τύχη που έχει. Όποτε παίζει πρώτη, θα χάσει το γράμμα ή θα φέρει χρεοκοπία. Αυτό. Γιώργο, δεν έχει ούτε εσύ περιθώρια, το καταλαβαίνεις. Το σίγμα. Χρεοκοπεί και ο Γιώργος. Όλα οδηγούν στον Άρθιο Κώστας εδώ να το λύσει πάλι. Νομίζω ναι ότι σήμερα όλοι μας είμαστε εδώ, μια έτσι φιλικά προσκύμενη παρέα στον Κώστα. Κώστα, για σένα δουλεύουμε όλοι, το κατάλαβες, έτσι. Για σένα δουλεύουμε όλοι, ελπίζοντας ότι στο τέλος βραδιάς κάποιος θα αναλάβει το κέρασμα. Για όλους. Μακάρι. Δεν μίλησε. Μακάρι, εντάξει, το ακούω. Αρχίζουμε. Έχουμε ένα θαυμαστικό για τον πρωτοπόρο. Πάμε. Θα πούμε το ΤΑΦ. Jackpot ή χρεοκοπία. Χρεοκοπία του γύρου, έτσι. Ναι. Θα το σηκώσω. Παίρνει το ρίσκο του, μια και ξέρει ότι στο γύρο δεν έχει μαζέψει πολλά λεφτά. Το λέω γιατί νωρίτερα τον είδαμε και με 1.500 ευρώ στα χέρια, ότι δεν θα έμπαινε σε κάτι τέτοιο. όχι. Οπότε, εδώ πάει να συμπληρώσει την τύχη του είτε με ένα jackpot διπλασιασμού, άρα μιλάμε για 6.000 και. Άσε τι θα γίνει. Ή για μια χρεοκοπία που θα κοστίσει 100 και τη σειρά του. Ναι. Εντάξει, εδώ είμαστε. Τι έχει αυτό το θαυμαστικό? Είναι τρίτη φορά που σηκώνεις φέτα, μέχρι τώρα είσαστε 1-1. Μία φορά κέρδισες εσύ, μία σε κέρδισε ο τροχός. Τώρα ποιος θα κερδίσει? Εσύ! Και αυτό είναι το καλύτερο 2-1 που έχει γίνει, γιατί δεν είναι ένα 2-1 για 500 ευρώ, είναι ένα 2-1 για 3.000 που διπλασιάζονται. Και τώρα, προσοχή, έχει και ο πρωτοπόρος σοβαρό κίνητρο. Γιατί μέχρι τώρα απλά προσπαθούσε να παίξει λίγο αμυνούλα, να πάει τελικό. Τώρα διεκδικεί και μεγάλο ποσό. Πάνω σε 600 ευρώ. Θα πάρουμε το Α για αρχή. Και θα γυρίσουμε. Θα πούμε το γράμμα Ρο.
Πω. Θα πούμε το γράμμα Κάπα. Να το και το κάπα. Το ερωτηματικό κρύβει είτε 200 είτε χρεοκοπία. Δεν το σηκώνω τώρα. Τι θα κάνουμε? Θα αγοράσουμε το μικρόν. Μας δίνει 9. Μπορώ να αγοράσω άλλο. Έχεις 150 ευρώ, Κώστα. Θα αγοράσουμε και το ύψιλον. Θα πούμε το γράμμα μη. Μπράβο. 2,50. Θα αγοράσουμε και το έψιλον. Συνεχίζει με τον δικό του μοναδικό ρυθμό. Θα αγοράσουμε και το γιώτα. Εξαντλεί το τελευταίο του διαθέσιμο κατοστάρικο για αυτό το φωνήεν. Δεν έχει κι άλλο. Άλλωστε δεν μπορεί και να αγοράσει, αλλά δεν έχει κι Τελευταίο. άλλο. Και να ήθελε να αγοράσει, δεν υπάρχει άλλο στο πίνακα. Μου λείπει η πρώτη λέξη. 7.280. Και πάλι φρενάρει στο κατάλληλο σημείο εκεί ο δείκτης του τροχού. Θα πούμε το δέλτα. Παίζει λίγο με τις λέξεις που γνωρίζει. Έχει φέρει και πάλι το ερωτηματικό κάτω από το κατοστάρικο. Δεν το σηκώνω. Φέρνει next. Σήκωσε το next. Πρόσεχε. Μαρία, άκουσες τι σου είπε, πρόσεξε τώρα τι θα του φέρεις. Έλα μαζί μας, σε παρακαλώ. Γιατί η Μαρία καταλαβαίνει ότι οι ελπίδες είναι λιγοστές δίπλα σε αυτόν τον υπερπαίκτη σήμερα ισχύει. που λέγεται Κώστας. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να γυρίσεις γιατί ο κανόνας είναι ξεκάθαρος. Next σημαίνει γυρίσεις εσύ για λογαριασμό του με το ένα πόδι στο τελικό Κώστα που της είπε πρόσεξε Μαρία. Νομίζω οι προθέσεις είναι καλές πάντα, θα το ξέρεις. Ελπίζω να μην Φαίνεται. φέρω ότι φέρνω στο τελευταίο. Πάμε. Είπαμε, παίζουμε όλοι για τον Κώστα σήμερα εδώ. Όλοι. Είμαστε για σένα εδώ. Έλα. Έλα, ρε εσύ. Χρυσό χέρι, Έλα, Μαρία. εντάξει. Βλέπεις τώρα, σε έχουν σκλαβώσει οι συμπαίκτες σου, Το έτσι. καλύτερο. Δεν το έφερες για σένα, το έφερες για τον Κώστα. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, Κώστα, σε ακούμε. Θα πούμε το γράμμα λάμδα. Γιατί δεν είναι 500. Είναι 2.000. 500 και 500 συν το jackpot είναι 2.000 ακόμη. Καταλαβαίνετε ότι τώρα που ανοίγει να τάς αυτά τα δύο γράμματα, κάποιος είναι έτοιμος να γράψει ιστορία. Θα προσπαθήσω να το λύσω, Πέτρο. Κοντά στα 10.000. Λιθάργυρος, ορυκτό, μονοξίδιο του μολύβδου. Έχουμε παιχταρά! Έχουμε παιχταρά! Κυρίες και κύριοι, γιατί σταματήσατε να χειροκροτείτε για ένα παίκτη που κόντεψε να βγάλει Συγχαρητήρια. 10.000. Λοιπόν, και το ποσό θα το πρέπει, το θυμάμαι όλο, είναι τεράστιο. Θέλω να περάσει τη θέση σου, να μην το δεις, κλειστά μάτια και πήγαινε προς τα εκεί, με κλειστά μάτια, μπράβο. Είναι ένας καταπληκτικός παίκτης όσον αφορά τις λύσεις των γρίφων. Ήταν ένας καταπληκτικός παίκτης σε συμπεριφορά. Ήταν πολύ τυχερός εκεί που έπρεπε, αλλά το ότι έφτασε το ποσό των 9.680 πριν το τελικό δεν είναι τυχαίο. Το αξίζει 100%, είναι ο Κώστας μας και το άξιζε τόσο πολύ που το λέω πρώτη φορά το λέω αυτό το πράγμα. Και οι συμπαίκτες σου, όταν είδαν πια ότι δεν υπήρχε περίπτωση να σε φτάσουν στο τέλος, παίξανε για σένα. μένα. Το τελευταίο διχίλιαρο το χρωστάς στη Μαρία, που για λογαριασμό της δεν έφερε ένα τέτοιο καλό ποσό ποτέ. Ισχύει. Και λέει θα το φέρω για τον Κώστα, ρε παιδί μου, αφού όλοι δουλεύουμε για τον Κώστα εδώ σήμερα. Λοιπόν, έχετε κάνει ένα πολύ καλό φίλο. Όχι απλά κεράσματα, γλέντια τρικούβερτα θα κάνει ο Κωστής μας και νομίζω ότι το σπίτι θα είναι ανοιχτό για σας πάντα στο Μεσολόγγι, να το ξέρετε. Κώστα, να χαιρετήσουμε τη Μαρία. Να χαιρετήσουμε τον Γιώργαρο που το πάλεψαν λίγο στην πρώτη φάση του παιχνιδιού. Δεν μας άφησε περιθώρια. Μετά από τη δεύτερη φάση ο Κώστας ήταν ένας τσίφουνας, ένας τυφώνας και έτσι ακριβώς σε θέλουμε να είσαι στον τελικό. Μήπως μαζί με αυτό το δεκάρικο έρθει είτε ένα άλλο ποσό ακόμη, αλλά με τέτοια τύχη γιατί να πάμε για ποσό. Πάμε για αυτοκίνητο. Ακριβώς, Μεσολόγγι γυρίζουμε με Κασκάι τώρα.
Για να έρθετε να παίξετε και εσείς, μπείτε στη σελίδα μας trojos.star.gr. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή για όλους μας, για μας εδώ, στο παιχνίδι, και για τον Κώστα μας που είναι στο τελικό, και για τους φίλους που μας παρακολουθούν τώρα από το σπίτι. Γιατί το να φτάνουμε εδώ, καθημερινά, την ίδια ώρα, είναι μια αγαπημένη συνήθεια. Το να φτάνουμε με ένα παίκτη που έχει ήδη, να το πω 10.000 να το κάνω στρογγυλά, 9.680. Είναι ένα φαινόμενο πολύ σπάνιο και ακόμα δεν έχουμε συμπληρώσει 5 δάχτυλα για να μετράμε όλα αυτά τα χρόνια με παίκτες που πήραν πάνω από 10.000 ευρώ. Είσαι έτοιμος να κλείσεις αυτή την ιστορική πεντάδα, εκτός εάν, δηλαδή να το δώσουμε και αυτό, μην βγάλεις άλλα λεφτά εδώ, φέρε το φάκελο που δεν έχει λεφτά. Κώστα μου, όλα τα καλά, φίλε. Ευχαριστώ πάρα όλα πολύ. τα καλά, πάμε. Ευχαριστώ. Θα πάρουμε το φάκελο νούμερο 16 και θα προσπαθήσουμε να λύσουμε ακόμη έναν γρίφο. Έλυσες άλλωστε τους περισσότερους. Μακάρι και τον τελευταίο μας. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι αντίθετα. Μικρές λέξεις, κάθε γράμμα μετράει εδώ, κάθε γράμμα. Τα βασικά μας γράμματα, α, π, λ, τ, σ. Τίποτα. Δεν ανοίγει ούτε ένα γράμμα. Άλλη μία περίπτωση, σπάνια στιγμή στο παιχνίδι μας. Κάνε κάτι σπάνιο. Βάλε όλα τα γράμματα μόνο με τις δικές σου επιλογές. Ίσως γίνει αυτό. Θα πούμε το κάπα, Το κάπα, το ρο, το ρο, θα πούμε το νι, το γράμμα είναι τον ναύπακτος. ναι. Θέλουμε και ένα φωνήεν, εκτός του α. Θα πάρουμε το ωμέγα. Το ωμέγα. Λίγο εναλλακτικό το ωμέγα, αλλά κάτι σκέφτηκες. Κάτι σκέφτηκες. Πάμε να δούμε αν δικαιώνεται από αυτό. Έχει ρο. Έχει νι. Έχει και ωμέγα στο τέλος. Λύστο σε παρακαλώ. Χωρίζω, ενώνω. Πεταρά μου! Πεταρά! Πεταρά! Μια αγκαλιά. Μια αγκαλιά σε αυτόν τον τεράστιο παίκτη, παιδιά. Δεν είναι μόνο η τύχη. Είναι η αντίληψη. Είναι η αντίληψη των πραγμάτων. Γιατί μπόρεσε να καταλάβει κάτι που λύγει σε τόσο μικρό χρόνο. Γιατί η άνεση του σπιτιού είναι διαφορετική. Για να μπορέσει να διακρίνει ότι δεν έχει κανένα γράμμα, κάποιος θα πάθαινε πανικό. Κάποιος, και τον δείχνω, θα σκεφτόταν εδώ πάμε για 2 ρηματάκια, κάτι πάει να γίνει εδώ. Και το βρήκε. Ευχαριστώ. Ένας φανταστικός παίκτης. Ένας φανταστικός παίκτης που αξίζει όχι μόνο τα 10.000 που άγγιξε στο κανονικό μας παιχνίδι, αλλά και το περιεχόμενο του φακέλου. 9.680, αν δεν το ακούσατε, το λέω άλλη μια φορά. 9.680 πριν ανοίξω το φάκελο. Από Αθήνα προς Μεσολόγγι, με αγάπη, αγχωμένος από την αρχή μέχρι το τέλος, άλλα 3.000 η παιχτούρα! Σχεδόν 13.000 ευρώ μπαίνει στο πάθεον των παικτών που έφτασαν στον τροχό, κυριάρχησαν και έβγαλαν πενταψήφιο. Δεν είναι πολύ, είναι μετρημένοι στα δάχτυλα και το κατάφερε και ο ίδιος. Έχουμε σχεδόν 13.000 ευρώ, είναι 13 παρακάτι για τον Κώστα που σήμερα γράφει και αυτό ιστορία. Στον τροχό της τύχης, όπου όποιος γυρίζει Κερδίζει.